Τι θα γινόταν αν η πιο αμφιλεγόμενη ταινία του αιώνα περιείχε μυστικά που κανείς δεν θα έπρεπε να γνωρίζει? Όταν ο Μέλ Γκίμψον κάθισε να μιλήσει με τον Τζο Ρόγκαν, συνέβη κάτι εξαιρετικό. Η συζήτηση ξεκίνησε αδιάφορα, θίγοντας θέματα όπως ο κινηματογράφος, η πίστη και η πολιτική του Χόλιγουντ. Αλλά στη συνέχεια, ο Γκίμψον άρχισε να αποκαλύπτει τι πραγματικά συνέβη πίσω από τα παρασκήνια της ταινίας «Τα πάθη του Χριστού». Και ξαφνικά η αίθουσα σιώπησε. Ο Ρόγκαν, ένας άνθρωπος που έπαιρνε συνεντεύξεις από προέδρους, μαχητές και πληροφοριοδότες, ήταν εμφανώς συγκλονισμένος. Δεν ήταν μάρκετινγκ, δεν ήταν διαμάχη για να δημιουργήσει κλικ. Ο Γκίμψον αποκάλυπτε ένα μυστικό που το Χόλιγουντ αγωνιζόταν απεγνωσμένα να κρατήσει κλειστό. Και όταν καταλάβεις τι έχασαν όλοι σε αυτή την ταινία, δεν θα την ξαναδείς ποτέ με τον ίδιο τρόπο. Την ιστορία που κανείς δεν ήθελε να υποθεί, οπότε μπορούμε να καταλάβουμε τι αποκάλυψε ο Γκίμψον. Πρέπει να επιστρέψουμε στην αρχή. Τα πάθη του Χριστού δεν είχαν ποτέ σκοπό να είναι απλώς ένα ακόμη βιβλικό έπος. Ο Γκίμψον δεν ενδιαφερόταν για τη μεγαλοπρεπή κινηματογράφηση και την προβλέψιμη αφήγηση. Ήθελε κάτι ομό, κάτι σπλαχνικό, κάτι που θα άρπαζε το κοινό από τον λαιμό και θα αρνιόταν να το αφήσει μέχρι να καταλάβει πραγματικά τι σημαίνει θυσία. Ήταν σαν να έφτιαχνε μια ταινία με την ιδέα ότι όλοι είμαστε υπεύθυνοι γι' αυτό και ότι η θυσία του ήταν για όλη την ανθρωπότητα. Όπως εξήγησε ο Γκίμψον στον Ρόγκαν, το κεντρικό ζήτημα ήταν ότι όλοι είμαστε υπεύθυνοι γι' αυτό, ότι η θυσία του Χριστού δεν ήταν απλώς ένα ιστορικό γεγονός, αλλά κάτι με τρέχουσες επιπτώσεις για κάθε άνθρωπο που την παρακολουθεί. Πέρασε χρόνια μελετώντας τα 4 Ευαγγέλια, εμβαθύνοντας σε κάθε εδάφιο για τις τελευταίες ώρες της ζωής του Ιησού Χριστού. Αλλά πήγε βαθύτερα από ό,τι θα τολμούσαν οι περισσότεροι κινηματογραφιστές. Αντλούσε πληροφορίες από αρχαία κείμενα και θεολογικές πηγές, συνδυάζοντας όχι μόνο τα ίδια τα γεγονότα, αλλά και το βάρος που κρύβεται πίσω από αυτά. Την πνευματική μάχη, το ανθρώπινο κόστος, τον κρυμμένο θεϊκό σκοπό σε κάθε στιγμή πόνου. Η αρχική σκηνή καθιστά σαφές τι είδους ταινία είναι αυτή. Βρισκόμαστε στον κήπο της Γεθσιμανή. Το σκοτάδι μας τυλίγει. Ο Ιησούς γονατίζει σε προσευχή, ενώ οι πιο στενοί σύντροφοί του αποκοιμούνται γύρω του. Η ευαλωτότητα είναι συντριπτική. Εδώ βλέπουμε κάποιον απόλυτα θεϊκό και ταυτόχρονα απόλυτα ανθρώπινο να υδρώνει σαν σταγόνες αίματος, ενώ ένα αβάσταχτο βάρος τον συνθλίβει. Τότε εμφανίζεται ο Σατανάς γλιστρώντας μέσα από τις σκιές, ψιθυρίζοντας αμφιβολίες. Ένα φίδι εμφανίζεται, αλλά ο Ιησούς το συντρίβει κάτω από τη φτέρνα του. Μια άμεση αναφορά στη γένεση και την πρώτη υπόσχεση της λύτρωσης. Κάθε εικόνα φέρει ένα νόημα. Κάθε σκιά είναι σκόπιμη. Κάθε γραμμή διαλόγου αντυχεί με ένα θεολογικό βάθος που ανταμείβει όσους δίνουν προσοχή. Δεν ήταν μια ταινία φτιαγμένη για περιστασιακή προβολή. Ο Γκίμψον δημιούργησε έναν κινηματογράφο που απαιτεί να σκύψεις μπροστά, να ασχοληθείς βαθιά και να αναλογιστείς κάτι πολύ μεγαλύτερο από τον εαυτό σου, κάτι που το Χόλιγουντ προσπάθησε να κρύψει. Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας του με τον Ρόγκαν, ο Γκίμψον αποκάλυψε κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συζητούν ποτέ ανοιχτά, κάτι που εξηγεί γιατί αυτή η ταινία αντιμετώπισε τόσο εξαιρετική αντίσταση από την αρχή. Διείδε ένα μοτίβο στη βιομηχανία, ένα διπλό πρότυπο που λειτουργούσε σιωπηλά αλλά αποτελεσματικά. Οι ταινίες που εξερευνούσαν ποικίλες θρησκευτικές παραδόσεις συχνά έτυχαν σεβασμού με διακριτικές και προσεκτικές απεικονίσεις. Αλλά όταν επρόκειτο για χριστιανικές ιστορίες, η αντίδραση ήταν θεμελιωδώς διαφορετική. Σκεπτικισμός, απόρριψη και μερικές φορές απροκάλυπτη εχθρότητα. Ο χριστιανισμός είναι η μόνη θρησκεία που επιτρέπεται να περιφρονείς. Ο χριστιανισμός είναι η μόνη θρησκεία όπου οι άνθρωποι ασπάζονται όλες αυτές τις διαφορετικές θρησκείες εκτός από τον χριστιανισμό. Τα έργα χαρακτηρίστηκαν ως ξεπερασμένα πολύ σοβαρά εκτός επαφής με το σύγχρονο κοινό. Η υπόθεση ήταν πάντα ότι κανείς δεν ήθελε να βλέπει πλέον τέτοιου είδους περιεχόμενο. Ο Γκίμψον βίωσε αυτή την αντίσταση προσωπικά και οδυνηρά. Στούντιο που θα έπρεπε να διεκδικούν χρηματοδότηση για ένα έργο ενός βραβευμένου με Όσκαρ σκηνοθέτη ξαφνικά έκλεισαν. Τα τηλεφωνήματα έμειναν αναπάντητα. Οι συναντήσεις ακυρώθηκαν. Οι συνάδελφοι που είχαν συνεργαστεί μαζί του για χρόνια άρχισαν να αποστασιοποιούνται. Το μήνυμα δεν θα μπορούσε να είναι πιο ξεκάθαρο. Αυτή η συγκεκριμένη ιστορία ήταν ανεπιθύμητη και ούτε ο σκηνοθέτης προσπαθούσε να την αφηγηθεί. Η βιομηχανία όχι μόνο αμφέβαλε για την εμπορική της βιωσιμότητα, αλλά αντιτάχθηκε ενεργά στο ίδιο το περιεχόμενο, ωστόσο ο Γκίμψον αρνήθηκε να τα παρατήσει.
Η καθολική του ανατροφή σήμαινε ότι δεν επρόκειτο απλώς για επαγγελματική φιλοδοξία, αλλά για προσωπική αποστολή. Όταν η παραδοσιακή χρηματοδότηση στέρεψε, χρηματοδότησε ο ίδιος το έργο. Συγκέντρωσε μια ομάδα πιστών που συμμερίζονταν το όραμά του και δεν πτωήθηκαν από την αντιπαράθεση. Αυτό που προέκυψε από αυτή τη δοκιμασία της αντιπολίτευσης σόκαρε τους πάντες. Τα πάθη του Χριστού έγιναν μία από τις ταινίες με τις υψηλότερες εισπράξεις και βαθμολογία R όλων των εποχών, αποδεικνύοντας ότι εκατομμύρια θεατές λαχταρούσαν ακριβώς το είδος της τολμηρής και ασυμβίβαστης αφήγησης που τα στελέχη του Hollywood επέμεναν ότι κανείς δεν ήθελε. Υπερφυσικά γεγονότα που αψηφούσαν την εξήγηση. Η παραγωγή αυτής της ταινίας ήταν οτιδήποτε άλλο εκτός από συνηθισμένη. Αυτά που μοιράστηκε ο Γκίμψον με τον Ρόγκαν έφτασαν σε απίστευτα επίπεδα. Στο πλατό έλαβαν χώρα γεγονότα που το συνεργείο δεν μπορεί να εξηγήσει μέχρι σήμερα. Ο Τζιμ Κάβισελ, ο οποίος υποδίθηκε τον Ιησού, υπέμεινε γνήσια σωματικά βάσανα που μεταδόθηκαν στην οθόνη με τρόπους που κανένα ειδικό εφέ δεν μπορούσε να αναπαράγει. Ο σταυρός που κουβαλούσε ζύγιζε πάνω από 13 κιλά. Κατά τη διάρκεια μιας λήψης, το μαστίγιο εξάρθρωσε εντελώς τον ώμο του. Στη σκηνή του μαστιγώματος χτυπήθηκε 2 φορές με πραγματικά μαστιγώματα. Μία φορά με τέτοια δύναμη που του κόπηκε ο αέρας από τους πνεύμονές του, αφήνοντας τα χέρια του να αιμορραγούν και να καίγονται. Ο πόνος του δεν ήταν υποκριτικός, ήταν απολύτως αληθινός. Και αυτή η αυθεντικότητα λάμπει σε κάθε καρέ της ολοκληρωμένης ταινίας. Έπειτα ήρθε η αστραπή. Ο βοηθός σκηνοθέτη Τζον Μικελίνι χτυπήθηκε 2 φορές κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Ο ίδιος ο Κασέλ φέρεται να χτυπήθηκε κατά τη διάρκεια της σκηνής της Σταύρωσης, αλλά ως εκ θαύματος γλίτωσε σώος και αυλαβής. Χτυπήθηκε από κεραυνό στην τελευταία σκηνή της ταινίας, αλλά πριν από αυτό υπέστη εξάρθρωση ώμου. Στη βιβλική παράδοση, ο κεραυνός αντιπροσωπεύει τη θεϊκή δύναμη και κρίση. Εμφανίζεται σε κρίσιμες στιγμές σε όλες τις γραφές. Το πλήρωμα δεν μπορούσε να εξηγήσει τι συνέβαινε γύρω του. Αυτά τα περιστατικά δημιούργησαν μια ατμόσφαιρα όπου τα όρια μεταξύ φυσικού και υπερφυσικού φαινόταν επικίνδυνα θολά. Οι άνθρωποι άρχισαν να αναρωτιούνται αν συνέβαινε κάτι πέρα από την συνηθισμένη κινηματογράφηση. Οι μεταμορφώσεις επεκτάθηκαν πέρα από το φυσικό επίπεδο. Ο Λούκα Λάιονελ, ο οποίος υποδίθηκε τον Σκαριώτη στον Ιούδα, μπήκε στην παραγωγή ως άθεος. Μέχρι το τέλος των γυρισμάτων είχε μεταμορφωθεί βαθιά, αφού πέρασε μήνες εξερευνώντας θέματα προδοσίας και λύτρωσης. Η Μάα Μόργανστερν Μέρι ήταν κρυφά έγκυος κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Ένα σιωπηλό σύμβολο ζωής και θανάτου, ανάστασης και ανανέωσης, συνυφασμένο με την ίδια την ιστορία που βοηθούσε να αφηγηθεί. Γκίμψον μοιράστηκε επίσης αφηγήσεις για ανεξήγητες θεραπείες. Μια νεαρή γυναίκα με σοβαρή επιληψία πέρασε έναν ολόκληρο μήνα χωρίς επιληπτικές κρίσεις, αφού ήταν παρούσα κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Άλλοι ανέφεραν ότι βίωσαν αποκατάσταση των αισθήσεών τους. Είτε επρόκειτο για θεϊκές παρεμβάσεις, αξιοσημείωτες συμπτώσεις, είτε για ψυχολογικές μεταμορφώσεις, το cast και το συνεργείο έφυγαν πεπισμένοι ότι είχαν συμμετάσχει σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από μια ταινία. Σε μια σκηνή της παραγωγής, το καλλιτεχνικό όραμα του Γκίμψον αποτυπώνεται τέλεια. Μετά τη Σταύρωση, το σώμα του Ιησού αναπαύεται στην αγκαλιά της Μαρίας, αντιχώντας την περίφημη πιετά του Μιχαήλ Άγγελου. Η σύνθεση αποτυπώνει ταυτόχρονα τη θλίψη και τη χάρη, την καταστροφή και την αξιοπρέπεια, τον ανθρώπινο πόνο και τον θείο σκοπό. Υπερβαίνει τη θρησκευτική παράδοση για να μιλήσει για παγκόσμιες εμπειρίες αγάπης, απώλειας και ελπίδας. Οι κριτικοί διχάστηκαν, το κοινό μεταμορφώθηκε. Όταν η ταινία «Τα πάθη του Χριστού» βγήκε επιτέλους στους κινηματογράφους, η υποδοχή των κριτικών ήταν αρκετά διχασμένη. Ο Ρότζερ Έρτ, αναμφισβήτητα ο πιο επιδραστικός κριτικός κινηματογράφου της γενιάς του, της έδωσε την τέλεια βαθμολογία 4 αστέρων, αποκαλώντας την πιο βίαιη και έντονη ταινία που είχε δει ποτέ. Έγραψε ότι δεν είχε ποτέ κατανοήσει πραγματικά το βάθος των παθών του Χριστού μέχρι που είδε την αδιάκοπη ερμηνεία του Γκίμψον. Ο Ρότζερ Έρθ, όσο και αν του άρεσε να επενεί και να εξυμνεί τις καλές ταινίες, του άρεσε επίσης να επισημαίνει τα ελαττώματά τους. Άλλοι σεβαστοί κριτικοί επένεσαν την ειλικρίνεια και την καλλιτεχνική φιλοδοξία της ταινίας, συγκρίνοντας το σκηνοθετικό όραμα του Γκίμψον με τους δεξιοτέχνες του πνευματικού κινηματογράφου. Ωστόσο, προέκυψε διαμάχη από διάφορα μέτωπα.
Πριν από την κυκλοφορία της ταινίας, θρησκευτικοί ηγέτες ανέλυσαν το σενάριο και εξέφρασαν σοβαρές ανησυχίες. Φοβόντουσαν ότι ορισμένες απεικονίσεις θα μπορούσαν να ενισχύσουν επικίνδυνα ιστορικά στερεότυπα που τροφοδοτούν τον αντισημιτισμό εδώ και αιώνες. Αυτές δεν ήταν επιπόλαιες αντιρρήσεις. Η ιστορία έχει δείξει πως τέτοιες αφηγήσεις έχουν χρησιμοποιηθεί ως όπλα για να δικαιολογήσουν διώξεις και βία. Ο Γκίμψον υποστήριξε ότι η πρόθεσή του ήταν να δείξει τη συλλογική ευθύνη της ανθρωπότητας για τον θάνατο του Χριστού, όχι να δείξει με το δάχτυλο κάποια συγκεκριμένη ομάδα, αλλά η συζήτηση τόνισε πόσο περίπλοκη γίνεται αναπόφευκτα οποιαδήποτε επανάληψη αυτής της ιστορίας. Οι μελετητές έχουν σημειώσει ότι ο Γκίμψον συμπεριέλαβε σκηνές χωρίς άμεση βιβλική βάση, όπως τον Ιούδα να βασανίζεται από δαιμονικά παιδιά. Η απάντηση του Γκίμψον ήταν απλή. Ήταν μια καλλιτεχνική ερμηνεία που είχε σκοπό να μεταφέρει πνευματικές αλήθειες, όχι μια ντοκιμαντέρ. Χρησιμοποίησε κινηματογραφική γλώσσα, συμβολισμό και οπτικές μεταφορές για να εξερευνήσει θέματα όπως η ενοχή, η λύτρωση και ο πνευματικός πόλεμος. Η ταινία κινήθηκε σε τεντωμένο σκηνή μεταξύ ιστορικής αναπαράστασης και θεολογικού στοχασμού. Διαφορετικοί θεατές έφτασαν με ριζικά διαφορετικές προσδοκίες και έφυγαν με ριζικά διαφορετικές εμπειρίες. Κάποιοι το θεώρησαν πνευματικά μεταμορφωτικό, άλλοι το βρήκαν προβληματικό. Σχεδόν κανείς δεν έμεινε αδιάφορος. Η ένταση της συζήτησης απλώς ενίσχυσε το δημόσιο ενδιαφέρον. Άνθρωποι που κανονικά δεν θα σκεφτόντουσαν ποτέ θρησκευτικές ταινίες ένιωσαν την ανάγκη να σχηματίσουν τη δική τους γνώμη. Θρησκευτικές ομάδες οργάνωναν μαζικές προβολές. Θρησκευτικοί ηγέτες έδιναν κηρύγματα αναλύοντας τις επιπτώσεις τους. Τα μέσα ενημέρωσης δημοσίευσαν αμέτρητα άρθρα που ανέλυαν κάθε καρέ. Ο Γκίμψον είχε δημιουργήσει κάτι που αρνιόταν κατηγορηματικά να αγνοηθεί. Το έργο της Ανάστασης του Γκίμψον δεν έχει ολοκληρώσει την εξερεύνηση αυτών των θεμάτων. Στην πραγματικότητα, μόλις ξεκινά. Κατά τη διάρκεια της συνέντευξής του με τον Ρόγκαν, αποκάλυψε ότι για 6 ή 7 χρόνια αυτός και ο σεναριογράφος Ράνταλ Γουάλας αναπτύσσουν κάτι ακόμη πιο φιλόδοξο, μια ταινία Ανάστασης που δεν λέγεται μέσα από μια συμβατική γραμμική αφήγηση, αλλά ως μια κοσμική εξερεύνηση της αιώνιας μάχης μεταξύ καλού και κακού. Ο Γκίμψον περιέγραψε το έργο ως απίστευτα φιλόδοξο, που περιλαμβάνει τα πάντα από την πτώση των αγγέλων μέχρι τον θάνατο του τελευταίου Αποστόλου. Δεν πρόκειται για μια απλή συνέχεια. Είναι μια επέκταση σε ένα έδαφος που ο mainstream κινηματογράφος δεν έχει ποτέ πραγματικά εξερευνήσει. Ο Γκίμψον θέλει να δείξει πώς αυτή η μοναδική στιγμή στην ιστορία, η Ανάσταση, συνδέεται με όλα όσα συνέβησαν πριν και μετά. Ερευνά αρχαία κείμενα, θεολογικές συζητήσεις και ιστορική έρευνα για να δημιουργήσει μια αφήγηση που προκαλεί το κοινό να δει οικίες ιστορίες από μια εντελώς νέα οπτική γωνία. Για αυτόν τα Ευαγγέλια δεν είναι μυθολογία, είναι ιστορία που αποδεικνύεται από την ακλόνητη μαρτυρία των Αποστόλων, οι οποίοι όλοι προτίμησαν τον θάνατο από το να αρνηθούν αυτό που είδαν. Καθώς ο Γκίμψον ρώτησε ευθέως τον Ρόγκαν ποιος πεθαίνει για κάτι που γνωρίζει ότι είναι ψέμα. Πιστεύει ότι αυτό το ερώτημα από μόνο του επικυρώνει τους υπερφυσικούς ισχυρισμούς που βρίσκονται στην καρδιά του χριστιανισμού. Η Ανάσταση παραμένει η πιο δύσκολη πτυχή της πίστης για πολλούς ανθρώπους. Κάποιος που εκτελείται θάβεται και στη συνέχεια ανασταίνεται από έναν τάφο αψηφά εντελώς τη φυσική τάξη. Ο Γκίμψον παραδέχεται ότι για μεγάλο μέρος της ζωής του αποδεχόταν αυτούς τους ισχυρισμούς επειδή άλλοι τους πίστευαν, αλλά με την πάροδο του χρόνου αναζήτησε τη δική του κατανόηση. Αυτό το προσωπικό ταξίδι διαμορφώνει πλέον όλα όσα δημιουργεί. Δεν ενδιαφέρεται να κηρύττει στους προσιλητισμένους ή να παράγει περιεχόμενο που επιβεβαιώνει προϋπάρχουσες πεποιθήσεις. Θέλει τόσο οι σκεπτικιστές όσο και οι πιστοί να αναλογιστούν βαθιά ερωτήματα σχετικά με την ύπαρξη, το νόημα και το τι συμβαίνει όταν τελειώνει η ζωή, πράγματα που όλοι έχουν παραβλέψει. Ποια είναι λοιπόν η κρυμμένη αλήθεια που συγκλώνησε τον Τζο Ρόγκαν? Τι έφερε ορατά συναισθήματα σε έναν άνθρωπο γνωστό για την ψυχραιμία του? Δεν ήταν μία μεμονωμένη αποκάλυψη, ήταν το βάρος όλων μαζί. Η αλήθεια ότι η δημιουργία των παθών του Χριστού απαιτούσε από τον Γκίμψον να σταθεί ουσιαστικά μόνος του απέναντι σε μια βιομηχανία που ήθελε να θάψει για πάντα αυτή την ιστορία. Η αλήθεια ότι υπερφυσικά γεγονότα συνέβησαν κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων, αψηφώντας κάθε λογική εξήγηση.
Η αλήθεια είναι ότι η τέχνη που δημιουργείται με γνήσια πεποίθηση μπορεί να μεταμορφώσει ζωές με τρόπους που η εμπορική ψυχαγωγία δεν θα μπορούσε ποτέ. Η αλήθεια είναι ότι η πίστη μερικές φορές απαιτεί ταλαιπωρία και το να μιλάς ειλικρινά σημαίνει να ρισκάρεις όλα όσα έχεις χτίσει. Ότι ορισμένες ιστορίες δικαιολογούν κάθε θυσία που είναι απαραίτητη για να τις πεις. Αυτές οι αλήθειες διέσπασαν τον θόρυβο της κοινικής εποχής μας. Υπενθύμησαν στον Ρόγκαν και στα εκατομμύρια ακροατές του ότι η ειλικρίνεια εξακολουθεί να υπάρχει σε έναν κόσμο που κυριαρχείται από υπολογισμούς και διαχείριση εικόνας, ότι οι άνθρωποι εξακολουθούν να δημιουργούν τέχνη για λόγους πέρα από το κέρδος, ότι η πεποίθηση εξακολουθεί να κινεί βουνά και ότι μερικές φορές οι πιο αμφιλεγόμενες ιστορίες είναι ακριβώς αυτές που πρέπει να ακουστούν περισσότερο. Το ταξίδι του Γκίμψον αντιπροσωπεύει κάτι ολοένα και πιο σπάνιο. Μια πλήρη άρνηση συμβιβασμού, μια άρνηση να παίξει κανείς με ασφάλεια, μια άρνηση να αφήσει τους φύλακες της βιομηχανίας να υπαγορεύσουν ποιες ιστορίες αξίζουν να υποθούν και ποιες πρέπει να φημωθούν για πάντα. Τα πάθη του Χριστού αναγκάζουν τους θεατές να αντιμετωπίσουν δυσάρεστες πραγματικότητες σχετικά με τα βάσανα, τη θυσία και τη λύτρωση. Δεν προσφέρει εύκολες απαντήσεις, καμία παρηγορητική εγγύηση. Αντίθετα, απαιτεί να αντιμετωπίσουμε δύσκολα ερωτήματα σχετικά με την ανθρώπινη φύση, τον θεϊκό σκοπό και το τίμημα της σωτηρίας. Ζητήματα που οι περισσότερες ψυχαγωγικές παραγωγές αποφεύγουν ενεργά. Πάνω από 2 δεκαετίες μετά την κυκλοφορία της η ταινία συνεχίζει να διχάζει τις απόψεις. Κάποιοι τη θεωρούν ένα απόλυτο αριστούργημα πνευματικού κινηματογράφου, ενώ άλλοι τη θεωρούν βαθιά προβληματική. Και οι δύο οπτικές γωνίες περιέχουν στοιχεία εγκυρότητας. Η σπουδαία τέχνη προκαλεί έντονες αντιδράσεις ακριβώς επειδή αγγίζει κάτι βαθιά μέσα μας, κάτι που δεν μπορούμε εύκολα να απορρίψουμε ή να κατηγοριοποιήσουμε. Η συζήτηση μεταξύ του Γκίμψον και του Ρόγκαν αποκάλυψε επίπεδα αλήθειας που οι περισσότερες συνεντεύξεις διασημοτήτων δεν θίγουν καν. Μας έδειξε ότι πίσω από κάθε αμφιλεγόμενο έργο κρύβεται μια ανθρώπινη ιστορία αγώνα θυσίας και ακλόνητης δέσμευσης στο όραμα. Μας υπενθύμησε ότι η πραγματικότητα περιέχει μυστήρια που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε πλήρως μέσα από ηλιστικά πλαίσια και απέδειξε ότι η αυθεντική ευαλωτότητα, ακόμη και από σκληρές και αμφιλεγόμενες προσωπικότητες, έχει μια γνήσια δύναμη να συγκινεί καρδιές και να ανοίγει μυαλά. Αυτό δεν κατάλαβαν όλοι για το τα πάθη του Χριστού. Δεν ήταν απλώς μια ταινία. Ήταν ένας άνθρωπος που στοιχημάτισε τα πάντα σε μια ιστορία που ο κόσμος προσπάθησε να φημώσει και κέρδισε. Η κρυμμένη αλήθεια δεν είναι πλέον κρυμμένη. Εκεί για όποιον είναι πρόθυμος να κοιτάξει, να ακούσει και να επιτρέψει στον εαυτό του να μεταμορφωθεί από ιστορίες που πραγματικά έχουν σημασία, ιστορίες που πραγματικά κοστίζουν κάτι.